Το πρώτο στάδιο του σεναρίου αφορά και πάλι στην εισαγωγή των μαθητών στις εξεταζόμενες έννοιες και την ανάδειξη των αντιλήψεών τους. Οι μαθητές μπορούν να εισαχθούν στην ενότητα μέσω κάποιων στατιστικών δεδομένων. Στη συνέχεια τους δίνεται ένα διαγνωστικό ερωτηματολόγιο ώστε να εκφράσουν τη γνώμη τους σχετικά με την προέλευση των νέων ασθενειών και την επίδραση των κοινωνικών συνθήκων στην υγεία. Και μέσω του εργαλείου ενοιολογικής χαρτογράφησης, οι μαθητές καλούνται να συμπληρώσουν όπως νομίζουν έναν ενοιολογικό χάρτη σχετικά με κοινωνικές διαστάσεις υγείας, δηλαδή την επίδρασή της στα συναισθήματα ενός ατόμου, πώς αλλάζει την καθημερινή ζωή, πώς μπορεί να επηρεάζεται ή να επηρεάζει κοινωνικές συνθήκες και καταστάσεις, όπως το επάγγελμα κάθε πολίτη. Αν ο ενοιολογικός χάρτης είναι σύνθετος, οι μαθητές μπορούν να μην χρησιμοποιήσουν ρήματα πάνω από τα βελάκια και έτσι να γίνει νοητικός χάρτης, που θεωρείται ευκολότερος. Και αυτή η άσκηση μπορεί να γίνει σε ομάδες και τα αποτελέσματα των μαθητών να συζητηθούν στην τάξη ως ένα έναυσμα για το συγκεκριμένο σενάριο. Αρχικά, οι μαθητές εισάγονται μέσω ενός διαδραστικού χάρτη προέλευσης των ασθενειών σε πρόσφατες περιπτώσεις μεταδοτικών ασθενειών και κυρίως στις συνθήκες από τις οποίες δημιουργήθηκαν, οι οποίες πάρα πολύ συχνά θα διαπιστώσουν ότι προέρχονται από τη στενή επαφή ανθρώπων με άγρια ζώα και έτσι συνδέουν την ανάδυση νέων ασθενειών με την εισβολή του ανθρώπου στο άγριο φυσικό περιβάλλον. Στη συνέχεια δίνονται στους μαθητές επιλεγμένα βίντεο, infographic και κείμενα, τα οποία παρουσιάζουν διαφορετικές πλευρές του φαινομένου των κοινωνικών διαστάσεων της υγείας και το ένα συμπληρώνει το άλλο. Επεξεργάζονται τα κείμενα και, για παράδειγμα, αναλύουν τα αίτια και τις επιπτώσεις των ανισοτήτων της υγείας κατά την πανδημία COVID-19, αλλά και πέραν αυτής, και επεκτείνονται συσχετίζοντας τις ανισότητες στην υγεία με κοινωνικές ανισότητες, όπως ο ρατσισμός, ο αποκλεισμός ομάδων, οι επαγγελματικές και οικονομικές ανισότητες, και προτείνουμε να παρακινήσουμε τους μαθητές να προτείνουν κάποια πολιτικά μέτρα περιορισμούς τους. Και τέλος, σχολιάζουν δεδομένα ανισοτήτων υγείας κατά την πανδημία COVID-19 στην Ελλάδα βάσει έγκυρων στατιστικών δεδομένων. Σε όλες αυτές τις περιπτώσεις, οι μαθητές χρησιμοποιούν εκτενώς την τεχνική της κριτικής ανάλυσης πηγών, δηλαδή επεξεργάζονται πηγές, εντοπίζοντας πληροφορίες, ερμηνεύοντάς τις σε σχέση με τις γνώσεις τους, αλλά και τα συγκείμενα στοιχεία της κάθε πηγής και αξιολογώντας τες με βάση άλλα δεδομένα από την ίδια πηγή, από άλλες πηγές ή τις γενικές τους γνώσεις. Κατά αυτόν τον τρόπο, οι ομάδες συζητούν τις συμπεράσματά τους από αυτές τις μικρές έρευνες στις συγκεκριμένες πηγές που κάνουν και εμφανίζεται μια πληρέστερη εικόνα του φαινομένου και προσπαθούν να ορίσουν και να ενοιολογήσουν σε ένα πρώτο επίπεδο τις κοινωνικές συνιστώσεις της υγείας. Η επόμενη φάση του σεναρίου αφορά την λήψη αποφάσεων από τους πολίτες σχετικά με ζητήματα υγείας. Για αυτόν τον λόγο, οι μαθητές συμμετέχουν σε ένα παιχνίδι ρόλων. Ο κάθε μαθητής, ή μάλλον η κάθε ομάδα μαθητών καλύτερα, διαλέγει ένα άτομο από 8 ρόλους που έχει συγκεκριμένα κοινωνικά χαρακτηριστικά όπως ηλικία, φύλο, επάγγελμα, μητρική γλώσσα ή ψηφιακές δεξιότητες. Στη συνέχεια, οι μαθητές υιοθετούν το χαρακτήρα που έχουν αναλάβει και από τη δική του οπτική απαντούν μονολεκτικά ναι ή όχι σε συγκεκριμένες ερωτήσεις που αφορούν τη ζωή του χαρακτήρα τους σε μια κατάσταση επιδημίας, όπως αν μπορεί να δουλέψει από απόσταση, αν αντιμετωπίζει κίνδυνο ανεργίας, αν έχει εύκολη πρόσβαση σε δομές υγείας ή αν μπορεί να επικοινωνήσει αποτελεσματικά με γιατρούς. Το σκορ που θα λάβουν δείχνει πόσο προβάδισμα έχει ο χαρακτήρας τους σε σχέση με άλλους σε μια επιδημία πριν καν ξεσπάσει η επιδημία αυτή. Με αυτόν τον τρόπο αντικατοπτρίζονται σε πραγματικές συνθήκες οι ανισότητες υγείας.
Στη συνέχεια, στηριζόμενοι σε αυτά που έχουν βρει, οι μαθητές εκφράζουν τα συναισθήματα, τους φόβους και τις σκέψεις του χαρακτήρα που έχουν αναλάβει αν γίνει μια επιδημία. Και βάσει αυτών, δηλαδή βάσει προσωπικών και συναισθηματικών παραγόντων μαζί με τους ορθολογικούς, λαμβάνουν αποφάσεις σχετικά με υγεία και τις αιτιολογούν. Για παράδειγμα, αν ο χαρακτήρας τους μπορεί και θέτει προτεραιότητα να αγοράζει συνεχώς ιατρικά αναλώσιμα, κατά πόσο έχει πρόθεση για ενημέρωση για ιατρικά θέματα και άλλα ζητήματα. Τέλος, οι μαθητές, υπό το πρίσμα πάντα του χαρακτήρα τους, βλέπουν πώς το βίωμα του κάθε χαρακτήρα, τα συναισθήματά του, οι αντιλήψεις του και η κατάσταση στην οποία ζει συμβάλλουν στην ιεράρχηση των αξιών του. Τους δίνονται συγκεκριμένες αξίες κατά τη διάρκεια μιας επιδημίας και οι μαθητές καλούνται να τις ιεραρχήσουν. Για παράδειγμα, αν είναι σημαντικό να δουλεύουν με κάθε όφελος, αν είναι σημαντικό να διατηρήσουν την υγεία τους, αν είναι σημαντικό για αυτούς να προστατεύουν το περιβάλλον από ιατρικά σκουπίδια και άλλα. Είναι σημαντικό να τους ξεκαθαρίσουμε ότι δεν υπάρχει σωστό και λάθος, αλλά ότι αυτά όλα είναι υποκειμενικές αποφάσεις υπό το πρίσμα του χαρακτήρα τον οποίο αντιπροσωπεύουν. Και στη συνέχεια οι μαθητές επαναλαμβάνουν το ίδιο με βάση τις προσωπικές τους αξίες.